Έχει ατμόσφαιρα, παιδιά, δεν να τι να κάνουμε. Θέλει προετοιμασία. Για βοηθήστε λίγο, μέχρι πάνω ψηλά. Ρώτησε μου ό,τι θες για την αγάπη. Αν μετά από μας εκείνη θα υπάρχει. Ρώτησε με για τα σύνορα του κόσμου, για τα δύσκολα που θες να μάθεις, φως μου. Μόναχα μην με ρωτήσεις αν θα πέθαινα για σένα. Η απάντηση, μωρό μου, είναι εύκολη για μένα. Πιο πολύ από όσο φοβάζεσαι, πιο πολύ από όσο φοβάσαι, πιο πολύ από ό,τι ονειρεύεσαι. Μες στα χέρια μου όταν κοιμάσαι, πιο πολύ από όσο φοβάζεσαι, πιο πολύ από όσο φοβάσαι, πιο πολύ από ό,τι ονειρεύεσαι. Μες στα χέρια μου όταν κοιμάσαι, πιο πολύ από μένα σ' αγαπώ. Τι ωραία που τα λέμε. Έστω το ξανά. Πιο πολύ από μένα σ' αγαπώ. Σας αγαπώ. Είστε έτοιμοι να σηκωθείτε? Όλοι πάνω όρθιοι τώρα. Γίνεται. Ρώτησε με ό,τι θες για το